σε ένα σερβερ με συνέντευξη από τον owner για να σας πει μερικά πράγματα. Εσύ με ρωτάς βασικά, συνέντευξη ρωτάς και απαντάς. Γιο. Δεν θα πεις γεια! Γεια! Ναι, μισό λίγο τελειώνει το φото. Ο σερβερ... Βασικά τα donates εσείς τα σκεφτήκατε ή τα ονόματα αυτά εσείς τα σκεφτήκατε? Τα σκέφτηκα μια μέρα βασικά να ανοίξω σερβερ και λοιπά, μια μέρα που βαριόμουν στο σχολείο και δεν ήξερα τι να κάνω. Όλα αυτά, δηλαδή το σερβερ και λοιπά, τα σκέφτηκα, τα ranks, όλα τα σκέφτηκα. Τα έγραψα σε ένα χαρτί και τα σκέφτηκα μια μέρα που βαριόμουν στο σχολείο. Έψαξα εταιρείες από το κινητό, Megabyte και έτσι. Και μετά από λίγο πάω στο διάλειμμα, συναντώ ένα developer που είναι στο σχολείο μου και είπαμε αυτό και αυτό, είναι ο Mikel Gamer, είναι δεύτερος developer, τώρα είναι ο Mikel, από τον Mikel JR, ναι. Να, τον είχα δει πιο πριν που είχα μπει. Και τώρα είναι ο Νάτος. Να, ξέρω. Μου είχε πει, είχα μπει πιο πριν, δεν δούλευαν οι πινακίδες με τα free items και τέτοια, το είχα πει. Ναι, γιατί ήταν ακόμα από επεξεργασία, κανονικό σήμερα άνοιξε, Σάββατο. Αχα. Είχε ανοίξει ως beta, να μπαίνουν όποιοι θέλουν να παίζουν και μετά θα... ναι. Το server πώς σκέφτηκες να είναι premium ή cracked? Το σκέφτηκα premium γιατί crack θα μπαίνουν διάφορα, για παράδειγμα θα μπαίνει κάποιος με Αντώνη, μόνο με Αντώνη Σκήμη 007, ωραία. Κάποια στιγμή που θα θέλει να μπει κάποιος γνωστός, δεν θα μπορεί να μπει γιατί οι crack δεν θα φέρουν πολύ κόσμο. Κάποιοι που είναι premium δεν θέλουν crack, κάποιοι που είναι crack θέλουν crack. Ή δεν βάζουν άλλο. Πιο πολύ επειδή τώρα πια, όπως η Microsoft το απαγόρευσε και το Minecraft, θα κλείσουν σιγά σιγά τα cracks. Οπότε ναι, δεν θα είναι πια έτσι τα crack, δεν θα υπάρχουν crack. Θα γίνει μόνο premium. Ξέρω, τώρα τελευταία είχα κοιτάξει πριν το site και ήταν 17 εκατομμύρια downloads. Ποιο το crack? Το είχαν αγοράσει. Και ένας φίλος μου έμαθε ότι η Microsoft τα αγόρασε, έμαθε ότι τα craft bucket τελείωσαν. Ναι, αλλά τα plugin έχουν μείνει ακόμα. Ναι. Στο server πληρώνουμε 6 ευρώ, αλλά και είναι αρκετά φθηνά. Έχω κάνει και ένα server για YouTubers. Οπότε ναι. Καλό. Τα slots Να σας κάνω την επιχείρηση στο shop που θα ανοίξουμε αυτόν τον καιρό. Το shop ανοίγει, δεν το έχουμε φτιάξει ακόμα, αλλά το build έχει φτιαχτεί, δες το λίγο. Κάτσε μία. Ωραία. Πώς σκεφτήκατε το build ή ο builder το έφτιαξε? Ο builder το έφτιαξε, θα το δεις και από πάνω, έλα. Κάτσε άρχομαι. Τα σκέφτηκα τα medieval, είπα ψάχνω medieval builders καλούς ή medieval team καλύτερο. Γιατί τα medieval φαίνουν πιο πολύ κόσμο, δείχνει ότι το server έχει πέσει πολλή δουλειά κλπ. Πριν το να ανοίξετε το server, πόση δουλειά σας είχε πάρει δηλαδή? Βασικά τα πράγματα όλα του server, spawn, plugins και αυτά το δουλεύουμε 4 μέρες περίπου. Απλά πέσαμε με τα μούτρα στη δουλειά και ψάχναμε κλπ. Αυτό εδώ πέρα τι θα γίνει εδώ? Με τον Diamond. Αυτό εδώ πέρα, μπροστά μου. Στριπτιτσάδικο τον ζόμπι. Είναι ένα ζόμπι. Στριπτιτσάδικο τον ζόμπι. Είναι ένα ζόμπι και κάνει γύρω γύρω έτσι, ξέρω εγώ. Απλά το έσπασα το spawner επειδή με νευρίαζε. Εκεί πέρα είναι το drop party. Αυτό εδώ με τον diamond μπροστά μου. Μπορείς να το βάλω και μέσα. Όχι, μετά βασικά πήγαμε λίγο, είναι ένα spider. Ωραία. Το μηχανισμό πώς το σκεφτήκατε? Είδατε από YouTube ή τα ήξερε ο builder? Βασικά είχα κάνει ένα άλλο μηχανισμό που λειτουργούσε 100% και μετά από λίγο καιρό μπήκε ο Mikel Gamer, σήμερα βασικά, ο άλλος developer, και το έφτιαξε. Τι ξέρω τώρα πως το έκανε, όχι έσπασα και κάτι, δεν πειράζει. Υγεία. Τα slots σκέφτεστε να τα μεγενθείτε, να βάλετε περισσότερα slots ή
ή περιμένετε πρώτα για τα donates και μετά? Πρώτα το donate θα περιμένουμε και μετά, ή βασικά το donate να γίνει, γιατί τώρα πληρώνουμε 6 ευρώ το μήνα, οπότε είναι λίγο κάπως. Αν βάλουμε slot και απλά Πόσο? 6 ευρώ το μήνα. Με τι χρωστάρετε τα σερβερ? Με Waltzu. Αχα. Είναι αρκετά καλή εταιρεία. Έχω και YouTuber server 8 ευρώ το μήνα όλα μαζί. Όλα. Όλα. Πόσοι με το άλλο σερβερ γενικά, πόσο άτομα έχουν μπει? Στο YouTube. Να. Ωραία. Και τώρα ο άλλος server, ο YouTube, έκλεισα ένα μικρό χρονικό διάστημα γιατί... Μισό. Ναι. Μπήκαν... Ξέρω. Και ο Forza OP. Μετά καταστράφηκε το Minecraft, γενικά το PC και το διάγραψα. Ναι, μπήκανε με Forza OP, βγάλαν το whitelist, βγάλαν όλες από το whitelist. Εγώ δεν ήμουν εκείνη τη στιγμή, έφτιαχνα το server εδώ πέρα. Και μετά από λίγο μου στέλνουν μήνυμα τα παιδιά ότι μπήκαν, τους γέλισαν τα πάντα τα build. Να, Pixel Gamer είναι άλλος builder. Τι άλλο? Θα κάνετε πολλά events ή πουθενά? Σήμερα, αν έρθουν λίγα πολλά άτομα, όταν μπουν πολλά άτομα θα κάνουμε drop party, PvP event, βασικά PvP event, drop party και αυτά γίνονται συχνά. Giveaway θα γίνονται μια φορά το μήνα. Giveaway για slot? Όχι, το slot είναι δωρεάν. Ναι, ξέχασα. Και rank. Αχα. Τι άλλο? Αυτά, δεν έχει κάτι άλλο server. Αν θες μπορώ να σου πω, αλλά δεν έχει πολλά. Σήμερα άνοιξε. Έχει τα portal, μπορείς να πας να δείξεις τα jail, μπορείς να πας να δείξεις την PvP arena. Σχετικά με τα events, θα κάνετε συχνά event? Δηλαδή, Όσο πιο συχνά μπορούμε. Αρκετά συχνά. 2 την εβδομάδα, μία? Όσο πιο συχνά έχουμε άτομα. Πιστεύω ότι θα γίνουν λίγο, όταν μπουν πιο πολλά άτομα, θα κάνουμε και πιο πολλά. Τώρα πριν λίγο μπήκε άλλος ένας, ο Epic Gamer. Από ό,τι ξέρω μπορείς να μπεις και με ένα 8. Ναι, με όλες τις version, όλες είναι Spigot. Αλλά δεν έχει τα item της 1.8. Αν δεν ξέρω. Παίζω τώρα με ένα 8. Δηλαδή αν πας τώρα και πάω να βάλω ένα διορίτη αλλιώς κάτω, δεν θα σου βγάλει διορίτη. Με ένα 8 παίζεις? Ναι. Όχι, εγώ δεν παίζω με ένα 8, αλλά παίζω και που μπαίνουμε με 8. Εγώ για κάποιο λόγο τώρα βγήκα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο βγήκα, σε βάζω σερβερ. Σε πέταξε τίποτα. Σε βάζω, δεν βάζω σερβερ, τέλος πάντων. Με βάλε. Τρελό κλάις, ομιτζι. Αν δεις το Greek Gaming Club που λέει στο Play, βάλαμε διάφορα πράγματα. Φτιάξαμε kits, kit YouTuber, kit charter. Βασικά, ακόμα δουλεύουμε για να καταλάβεις, ακόμα δουλεύουμε τα ranks και αυτά. Δεν έχουμε τελειώσει. Να, το ξέρω, το είδα στα donators. Ακόμα το δουλεύουμε, δηλαδή σπάνια να έχουμε τελειώσει 2. Ο τρελό αχλάδι είναι φίλος ή το βρήκατε απλά mod? Ο τρελό αχλάδι είναι φίλος, βασικά μου είχε φτιάξει intro. Όχι αυτό που έχω τώρα, ένα πιο παλιό. Και τώρα ο τρελό αχλάδι τον κάνουμε mod γιατί τον εμπιστεύομαι, έχει φτιάξει και μερικά πολλά καλά builds. Και αντί να γίνει builder, επειδή έχουμε άλλο builder staff, αποφάσισε να γίνει moderator και τον κάνουμε moderator. Στο play αυτό που αν δεις στο play λέει faction power, faction member, faction online κλπ. Σπάνια να συνέτας κάτι τέτοιο, πιστεύω. Εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο.